Tabii şu anda Türkiye ve Kürdistan'da çok ciddi bir mücadele süreci yaşanıyor. Αυτή τη στιγμή υπάρχει ένα σοβαρή, μια σοβαρή κατάσταση στο Κürdistan. Gerçekten Türk ordusu bütün gücüyle şu anda Kürt şehirlerine yönelik büyük bir savaş başlatmış Ο bulunuyor. Τουρκός στρατός με όλο το δυναμία έχει ξεκινήσει, εξαπολύσει ένα τεράστιο επίθεση ενάντια στον κουρδικό λαό. Tabii bu sürece nasıl geldik önemli. Kısaca ona değineceğim. Φυσικά έχει σημασία πώς φτάσαμε, πώς ήρθαμε σε αυτό το περίοδο, σε αυτό το σημείο. Έχει σημασία αυτό, θέλω να σταθώ για λίγο. Bilindiği gibi Türk Devleti ve Kürt Halk Önderi Öcalan arasında yaklaşık 3 yıllık bir müzakere süreci yaşandı. Όπως είναι γνωστό, εδώ και 3 χρόνια είναι μεταξύ του Αμπτουλάχου Öcalan και κράτους της Τουρκίας υπήρχε μια διαπραγματεύση. Bu mücadele sürecinde önemli bir düzeye bu müzakere sürecinde önemli bir düzeye ulaşıldı. Σε όλο αυτό το περίοδο είχαν φτάσει μέχρι ένα σημείο, είχαν συζητήσει. Hepinizin bildiği gibi Όπως Dolmabahçe'de ξέρετε όλοι σας στην Dolmabahçe, İmralı heyeti η ve Επιτροπή hükümet İmralı, yetkilileri tarafından bir açıklama yapıldı. η Επιτροπή İmralı και εκ μέρους της κυβέρνησης πραγματοποιήθηκε μια δήλωση. Kürt hareketi bu sözleşmeyi kabul ettiğini ve gereklerini yerine getireceğini ilan etti. Το κουρδικό κίνημα δήλωσε ότι θα μείνει πιστός στην συμφωνία και ό,τι χρειάζεται θα το κάνει. Ama Türk hükümeti sessiz kaldı. Όμως η Τούρκη κυβέρνηση έμεινε σιωπαλή. Sonuçta Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan Τελικά ο Ταΐπ Ερντογάν, πρόεδρος της Τουρκίας, Dolmabahçe mutabakatını ανακοίνωσε ότι δεν δέχεται την συμφωνία Dolmabahçe Kürtlerle hükümetin oturmasını doğru bulmadığını, kabul etmediğini. και είπε ότι οι Κούρδοι και το κράτος να κάθεται με τους Κούρδους και να συμφωνήσει δεν γίνεται δεύτερος εκ μέρους του. Belirterek aslında savaş ilanını başlattı. Με λίγα λόγια κήρυξε πόλεμο. Adım adım sonrasında bugüne geldik. Βήμα προς βήμα φτάσαμε σε αυτό το σημείο. Tabii bunun altında yatan nedenler var. Φυσικά υπάρχουν λόγοι για αυτό. Birincisi 7 Haziran seçimlerinde Kürtler Türkiye'yi Καταρχήν değiştirebilecek bir 7 güç olduklarını Ιουνίου gösterdiler. οι Κούρδοι δείξανε ότι μπορούν να αλλάξουν την κατάσταση. AKP'yi iktidardan alaşağı ettiler. Και ρίξανε το AKP από την κυβέρνηση. Seni başkan yaptırmayacağız diyerek Erdoğan'ın Cumhurbaşkanlığının hayallerini bitirmeye doğru götürdüler. Και είπαν ότι δεν θα σε κάνουμε πρόεδρος και προς αυτή την κατεύθυνση πράγματι δεν τον κάνανε. Demokratik özellikte mutlaka ısrarlı olduklarını ifade ettiler. Και ζήτησαν ταυτόχρονα Δημοκρατική Ομοσπονδία ότι είναι αποφασισμένη γύρω σε αυτό. Rojava'da önemli kazanımlar elde Στην ettiler. Ρόζαβα πολύ σημαντικές κατακτήσεις καταφέραν να έχουν. Bunlar klasik Türk devletinin Όλα αυτά για το κλασικό Τούρκο κράτος. ve AKP'nin kabul edeceği sonuçlar değildi. Αλλά ταυτόχρονα για το AKP δεν ήταν αποτελέσματα που μπορούσαν να δεχτούν. Görüşmeler sürecinde de biz aslında niyetlerinin sorunu çözmek olmadığını biliyorduk. Και φυσικά ξέραμε ότι σε όλη την διαρκεία των διαπραγματεύσεων ξέραμε ότι δεν προσδοκούν μια συμφωνία. Her şeye rağmen siyasal çözüme ve barışçıl yollara olan inancımızdan dolayı ısrar ettik. Παρόλα αυτά εμείς επιμέναμε επειδή πιστέψαμε στην ειρηνικό τρόπο της διαπραγματεύσης. Bu süreçte yoğun bir savaş hazırlığı gerçekleştirdi Türk Devleti. Όμως σε όλη αυτή την διαρκεία το κράτος της Τουρκίας συνέχισε να επιτεθεί με όλο το δύναμη Kürdistan'ın bütün dağlarına ve şehirlerine σε όλα τα βουνά και πόλεις του Κουρδιστάν. Kalekollar inşa edildi. Φτιάξανε καινούρια τμήματα, στρατιωτικά τμήματα που λέγεται Kale Kol. Yani bu çok özel bir askeri yapılanma. Αυτά τα κτίρια είναι ειδικά κτίρια. Yani çözüme inancı olanın değil ama askeri olarak bastırmak isteyenin yapacağı bir askeri yapılanma. Έδειχνε αυτά τα φτιάξιμο αυτών των τμήματων, στρατιωτικών τμήματων, έδειχναν
ότι δεν θέλουν ειρήνη, αλλά το αντίθετο. Yani yine HDP'nin Kürt hareketinin güçlü olduğu şehirlere yönelik kapsamlı bir askeri planlama da o süreçte hazırlanmıştı. Μαζί με αυτά είχαν ξεκινήσει να έχουν σχέδια ενάντια στον ΧΔΠ και ενάντια στο κουρδικό κίνημα ένα οργανωμένο σχέδιο, να εφαρμόζουν ένα οργανωμένο σχέδιο. Yani ve bu tüm bu hazırlıklardan sonra όλοι αυτές οι προετοιμασίες και ύστερα adım adım savaşı geliştirdiler. Βήμα βήμα προχώρησαν σε πόλεμο. Şu anda savaşın gerekçesi olarak gösterdikleri şey αυτή τη στιγμή για το πόλεμο αυτό δείχνουν τον λόγο özellik ilanlarıdır. Ότι έχουν οι Κούρδοι έχουν κηρύξει αυτονομία. 3 yıl boyunca επί 3 χρόνια müzakerelerde στις διαπραγματεύσεις özellik ve Türkiye'nin demokratikleşmesi aslında tartışıldı. Στην ουσία συζητιόταν η αυτονομία του Κουρδιστάν. Αυτά συζητιόταν στην ουσία. 3 yıl boyunca özerkliği επί 3 χρόνια για την müzakere eden bir devlet ένα κράτος που εδώ και 3 χρόνια που συζητούσε αυτό το ζήτημα şimdi nasıl oluyor da özerkliği bir savaşın gerekçesi olarak gösteriyor. Και τώρα ξαφνικά δείχνει ότι είναι αιτία του πολέμου. Aslında bu onların gerçek niyetini bize gösteriyor. Στην ουσία δείχνει το πραγματικό σκοπό τους. Niyetleri Kürt Özgürlük Hareketi'ni bastırmak. Ο σκοπός τους είναι να καταστρέψουν το κουρδικό κίνημα. Yine Orta Doğu'daki işbirlikçi devletleri ve örgütlerle και να συνεχίζουν να συνεργάζονται στη Μέση Ανατολή με χώρες που συνεργάζονται. Yani, Σουδί Αραβιστάν, Κατάρ, όπως Σαουδική Αραβία, Κατάρ, Μπαχρέιν, Σουνί Δευλέτερ, τα κράτος σουνιτικά κράτη. Είναι Daesh, όπως το ISIS, Ελ-Νουσρα, Αγραρουσάμ, τζιαδίστε οργιτερέν, οι οργανώσεις τζιαδιστές, Ορτάδονουν ένα κιν γιουτζι ολμάσινε, προσπαθούν αυτές οι οργανώσεις να είναι κύριο δύναμη στην περιοχή. Kürt sorunu özgürlük temelinde Orta Doğu'da çözüldüğünde το κουρδικό ζήτημα όταν τα έχει λυθεί με ελευθερία demokratik Orta Doğu bir hayal olmaktan çıkar. Το Μέση Ανατολή δεν θα είναι πια όνειρο για μια ελεύθερη περιοχή. Yani özgür bir Kürdistan ve demokratik bir Türkiye. Δηλαδή ένα μπορεί να υπάρχει μια ελεύθερη Κουρδιστάν και μια δημοκρατική Τουρκία μπορεί να δημιουργηθεί. Özgür bir Rojava ve demokratik bir Suriye olabilir. Ένα ελεύθερο Ροζαβά και μια δημοκρατική Συρία μπορεί να δημιουργηθεί. Orta Doğu cihadistlere teslim olmak zorunda değil. Η Μέση Ανατολή δεν είναι αναγκασμένη να παραδοθεί στους τζιαδιστές. Erdoğan ve ekibinin Sünni İslamcı ο Ερντογάν και παρέα του zihniyetine teslim olmak zorunda değil. Δεν είναι αναγκασμένη να παραδοθεί στον Ερντογάν και στον παρέα του. Şimdi aslında bastırılmak istenen Kürt Özgürlük Hareketi ve στην ουσία αυτό που θέλουν να συντρίψουν είναι κουρδικό κίνημα ελευθερίας και imkanı ve zihniyetidir. Στην Μέση Ανατολή, τα κινήματα της Μέσης Ανατολής. Ben biraz mevcut durumu da biraz somut izah etmek istiyorum. Και θέλω να σταθώ σε μερικά πράγματα για σήμερα, για την σημερινή κατάσταση. Şu anda, αυτή τη στιγμή, Türkiye Kürdistan'ın 7 ilinde, στην Τουρκο Κουρδιστάν σε 7 πόλεις ve 21 ilçesinde, και σε 21 κομμόπολη, Diyarbakır, Mardin, Diyarbakır, Mardin, Sırnak, Elazığ, Muş, Batman, Hakkari, Kürtlerin en büyük şehirleri. İne i megaliteres polis ton Kurdun. Ve bunlara bağlı 21 ilçe. Ke 21 komopoli pu anigun se aftes polis. Yani hepiniz Cizre'nin, Silopi'nin, Nusaybin'in, Surun. Oli xerete to Cizre, Nusaybin, Nusaybin, Silopi. Ta ekete akusi aftes tis komopolis. Yani tam 21 ilçede 21 komopoli. Bazı yerlerde 50 günü aşan bir sokağa çıkma yasağı var. Σε κάποιες περιοχές, σε κάποιες κομμόπολοι ας πούμε, υπάρχουν πάνω από 50 μέρες απαγορεύσεις κυκλοφορίας. Yani tüm toplam nüfus 4-5 milyona tekabül ediyor. Δηλαδή σε αυτές τις περιοχές ο κόσμος που ζει περίπου είναι 4-5 εκατομμύρια. 4-5 milyon insan 4-5 εκατομμύρια κόσμος απαγορεύεται να βγει έξω.
Bu insanlar temel ihtiyaçlarını bile karşılayabilecek bir durumda değil. Ke den borun akoma ke ta vasika agata na poktisun katimerina. 200 bin insan 200.000 kozmos özellikle Cizre, Silopi, Singikmena stin Cizre, Silopi, Nusaybin ve Sur'dan göç etmek zorunda kaldı. Anangastikan na figun. Γίνανε πρόσφυγες. Bu bahsettiğim şehirlerde binlerce Σε αυτές τις πόλεις χιλιάδες σπίτια yaşanamaz durumda şu anda. Είναι sindirim, τελείως, έχει συντριπτεί τελείως, είναι συντριμ yapıyor. Ve bunu yapan αυτοί που έχουν πραγματοποιήσει αυτήν την κατάσταση Türk ordusu, είναι ο Τούρκος στρατός en özel savaş güçleri. Και ειδικά τμήματα του στρατού. Yani SAS ve SAT diye tabir ettikleri en özel savaş komandolarını bile şu anda Kürdistan'da görevlendirmiş bulunuyorlar. Ειδικά στρατεύματα που υπάρχει δηλαδή που έχει το Τούρκο στρατός αυτή τη στιγμή κάνουν δουλειά στην υλοποιούν τα σχέδια της Άγκυρας στο Κουρδιστάν. NATO'nun desteğiyle aldıkları en modern tankları. Και το οποίο μοντέρνα τάγκς που έχουν πάρει με την υποστήριξη του NATO. Savaş helikopterlerini. Ελικόπτερες για πολεμικές ελικόπτερες. Zırhlı araçlarına. Τετορακισμένα. Havan toplarını, roketlerini, en gelişmiş silahlarını şu anda. Και τα πιο σύγχρονα εξελιγμένα όπλα. Bu şehirlerde kullanıyorlar. Χρησιμοποιούν σε αυτές τις πόλεις. Yani şunu çok açık söyleyeyim. Şu anda Türk ανοιχτό ordusu, να πω αυτό το πράγμα. Αυτή τη στιγμή ο Τούρκος στρατός ve gerilla güçleri arasında bir çatışma söz konusu değil. Και μεταξύ του Τούρκος στρατού και δύναμης των ανταρτών δεν υπάρχει μία σύγκρουση. Mevsim koşullarından kaynaklı λόγω από τις καιρικές συνθήκες των εποχών οι αντάρτες έχουν τραβηχτεί, δεν πραγματοποιούν επιτέσεις. Ya, mevsim koşulları gerillanın hareket etmesine olanak vermiyor. Δεν έχει δυνατότητα λόγω από των καιρικών συνθήκων να κινούνται οι αντάρτες. Yani şu anda savaş αυτή τη στιγμή karşı yürütülen bir savaş. Ο πόλεμος είναι μονόμερης ενάντια στο κουρδικό λαό. Ve direnenler, και αυτοί που αντιστέκονται kendi imkanlarıyla elde edebildikleri ufak tefek silahlarla Kürt gençleri. Yine i Kürdi neyi me apla opla prospatun andistekunde. Kürt kadınları. İ Kürdi inekes, Kürdises. Yani ortada iki askeri gücün yürüttüğü bir savaş söz konusu değil. Dilade den υπάρχει ένα πόλεμο μεταξύ των δύο δυναμεών. Erdoğan Beşar Esad'ı suçlarken ο Erdoğan όταν κατηγορούσε τον Beşar Esad bir devlet başkanı έλεγε ένας αρχηγός του κράτος kendi halkına karşı nasıl tank, top, savaş helikopterleri kullanır diye suçlar. Πώς μπορεί να χρησιμοποιήσει tanks, βόμβες ενάντια στον λαό του έλεγε ο Erdoğan. Bunu yapan diktatördür diyor. Έλεγε ο οποίος κάνει αυτό είναι δικτάτορας. Peki şu anda kendi halkına karşı ναι, αλλά αυτή τη στιγμή en modern silahlarını kim kullanıyor? Ποιος χρησιμοποιεί τα πιο σύγχρονα όπλα ενάντια στον λαό του? Ve kendi ülkesini demokratik bir ülke diye ne yazık ki dünyaya pazarlamayı becerebiliyor. Και προσπαθεί να πουλήσει την χώρα, ας πούμε, το πιο δημοκρατικό χώρα, προσπαθεί να δημιουργήσει μια εντύπωση ότι η Τουρκία είναι μια δημοκρατική χώρα. Ben kime karşı savaştıklarını bazı rakamlarla vermek istiyorum. Εγώ θέλω να σας δώσω μερικά στοιχεία ενάντια σε ποιον πολεμούν. Temmuz ve Aralık arasında ölen çocuk στην sayısı. Ιούλιο και Δεκέμβριο πόσα παιδιά πέθαναν. 61 çocuk. 61 παιδιά. Bunun içerisinde 3 μέσα σε αυτά bebek dahil υπάρχει 3 μηνών μωρό που λέγεται Μιράι. Diğer çocukların da yaşları 1, 3, 5, 7, 16 yaşlar. Ta υπόλοιπα παιδιά 1, 3, 5 μέχρι 16. Bunun dışında 100 çocuk και εκτός από αυτά 100 παιδιά kolunu, ayağını ve gözünü έχουν χάσει kaybetti. Τα κέρια, πόδια, μάτια. Bu çatışmalarda öldürülen kadın sayısı. Σε αυτές τις επιτέσεις έχουν δολοφονηθεί. 72. 72 γυναίκες. Bunun içerisinde 80 μέσα σε αυτό yaşındaki kadınlar var. Υπάρχουν γυναίκες 80-90 χρονών. Bir ananın anasının bir oğlun anasının cenazesi bir hafta yerde kaldığında yazdığı bir mektup vardı. Μία μητέρα είχε γράψει ένα γράμμα, η οποία το παιδί του
Επί μία εβδομάδα δεν μπορούσαν να τάψουν, δεν μπορούσαν να μαζέψουν από το δρόμο. Aslında fırsat olsaydı και λέει, mektubu Yunanca'ya çevirip hepinizin dilemesini isterdim. Εγώ, εάν είχαμε ευκαιρία, πράγματι θα ήθελα να κάνουμε μετάφραση και να ακούτε αυτό το γράμμα της μάνας. Bir cenaze bir sokakta bir hafta bekliyor. Ένα σωρό κάποιον επί μία εβδομάδα παραμένει στο στενό, στον δρόμο. Bir direnişçi genç değil. 78 yaşında yaşlı bir kadın. Και δεν είναι ένας που αντιστέκεται, ένας αντάρτης. Kaç yaşındaydı? 78. 78 χρονών μία γυναίκα. Ve oğlu 150 metreden annesinin cenazesini bir hafta boyunca gözetliyor. Και ο γιος του επί μία εβδομάδα από 150 μέτρα κοιτάει επί μία εβδομάδα στην πτώμα της. Hayvanlar cenazesine zarar vermesin diye. Για να μην κάνουν ζημιά τα άγρια ζώα στο πτώμα. Şimdi şu ana kadar öldürülen sivil sayısı 350. Μέχρι τώρα 350 άμαχοι έχουν δολοφονηθεί. 60 Şin üzerinde cenazenin toprağa verilmesi engelleniyor. Πάνω από 60 σωροί παραμένουν για να ταφτούν. Δεν δίνουν άδεια να ταψούν. Çocukların cenazesi bir hafta boyunca buzdolaplarında saklanmak zorunda kalıyor. Και οικογένειες επί μία εβδομάδα φύλαγαν τα πτώματα των παιδιών τους μέσα στα ψυγεία τους. Türk ordusunun o Türk stratos terörizme karşı Türk devletinin yürüttüğü savaş işte bu. Πουλέει πως αγωνίζεται ή μάλλον πολεμάει ενάντια στην τρομοκρατία. Στην ουσία τι είδος τρομοκρατία και ποιος κάνει είναι αυτό. Bu süreçte sadece gerillanın merkezi kampı Kandil'e hava saldırısının ötesinde askeri güçlere Türk devleti ve ordusu tek bir saldırı gerçekleştirmiş değil. Μέσα σε αυτές τις, αυτό το χρονικό διάστημα το κράτος της Τουρκίας ούτε μία επίθεση δεν έχει κάνει ενάντια στο Καντήλ. Tüm saldırılar şehirlere ve sivillere yönelik. Όλες οι επίθεσεις γίνεται στους άμαχους μέσα στις πόλεις. Ve buna terörle savaş ya da silahlı güçlere karşı savaş deniyor. Και ονομάζουν αυτό το πράγμα πόλεμος ενάντια στην τρομοκρατία. Ne yazık ki bu δυστυχώς istediğimiz düzeyde dünya kamuoyu tarafından αυτό το πράγμα εκ μέρους του κοινή γνώμη του κόσμου dünya basını tarafından görülmüyor. Δεν έχει αντιληφθεί ακόμα αρκετά. Savaş sanki iki askeri güç arasında yürüyen bir savaş gibi gösteriyor. Sanki πόλεμος γίνεται μεταξύ των δύο δυνάμεων. Ve bunun dünya yansımaması için Türk devleti çok özel tedbirler almış bulunuyor. Και η Τουρκία έχει πάρει πολλά ειδικά μέτρα για να μην βρει ανταπόκριση αυτή η πραγματικότητα που σας εξηγώ. Ben basına yönelik devletin yürüttüğü politikalara bazı örnekler vermek istiyorum. Να δώσω μερικά πράγματα για τις επιθέσεις του κράτους ενάντια στο τύπο. Şu anda Türkiye tutuklu gazetecilerde στην Τουρκία birinci sırada. Είναι στην πρώτη σειρά μέσα στο των χωρών που έχει περισσότερο φυλακισμένους δημοσιογράφους. Tutuklu gazeteci sayısı 32. Είναι 32 δημοσιογράφοι είναι φυλακισμένοι αυτή τη στιγμή. Bunun 18'si Kürt, 18 είναι Κούρδοι, 8'si sol sosyalist, 8 είναι αριστερές σοσιαλιστές, 6'si da hükümet karşıtı. Και 6 είναι επειδή ήταν ενάντια στην κυβέρνηση. 2 gün önce çok ilginç bir örnek yaşandı. Πριν δύο μέρες είδαμε μια πολύ περίεργη παράδειγμα είδαμε, ζήσαμε. Türkiye'de Beyaz Show diye bir show programı var. Στην Τουρκία υπάρχει ένα κανάλι που λέγεται Beyaz Show. Diyarbakır'dan Ayşe isminde bir öğretmen telefonla bu programa bağlandı. Συνδέθηκε μια γυναίκα που λέγεται Ayşe, η οποία είχε δηλώσει ότι είναι δασκάλα. Ve orada çocuk katliamına yönelik bazı sözler ifade etti. Και είπε μερικά πράγματα ενάντια στην δολοφονία των παιδιών, των μωρών. Στην πρόγραμμα αυτή, στην ζωντανή διασύνδεση. Şu anda Beyaz Show'u sunan αυτή τη στιγμή ο δημοσιογράφος που πραγματοποιεί την εκπομπή Beyazıt hakkında dava açılmış bulunuyor, που λέγεται Beyazıt, αυτός ο δημοσιογράφος ήδη κινείται
νομική διαδικασία εναντίον του. Ayşe öğretmen de aranıyor. Και ψάχνουν τον ποια είναι αυτή η δασκάλα η Ayşe. Ben Kürt basınına yönelik baskılardı zaten yani çok kısa söyleyeyim. Με λίγα λόγια να εξηγήσω τι επιτέσεις δέχονται οι Κούρδοι δημοσιογράφοι. Arkadaşlarımız her gün yakalanıyor. Κάθε μέρα γίνονται συλλήψεις των δημοσιογράφων. Gözaltına alınıyor. Οδηγούν στα τμήματα. İşkence görüyor. Δέχονται βασανιστήρια. Çok büyük bir baskı altında. Υπάρχει πολύ μεγάλη μια καταπίεση. Kürtlerin Özgür Gündem isminde çıkan günlük bir gazetesi var. Οι Κούρδοι έχουν μια εφημερίδα που λέγεται Özgür Gündem. Είναι η μερισή εφημερίδα, Özgür Gündem. Emin olun bu gazete hakkında açılmış dava sayısını şu anda gazetenin genel yayın yönetmeni ve yazı işleri sorumlusu bilmiyor. Σας βεβαιώνω πόσο ποινικές διώξεις έχουν ανοίξει, ούτε ο γενικός διεύθυντης της εφημερίδας δεν το ξέρει. Bini aşkın dava var. Είναι πάνω από χίλια. Yani şimdi böylesi bir basının baskı altına aldığı ve tamamen teslim alındığı bir ülkeden σε μια τέτοια χώρα που έχουν που έχει παραδοτεί ο τύπος. Doğru haberler çıkabilmesi mümkün mü? Δεν είναι δυνατόν να υπάρχουν σωστές πληροφορίες. Zaten var olan basın το υπαρκτό μιμιέ ya AKP'nin satın aldığı basın ή είναι εκεί αγοραστεί από την κυβέρνηση από το AKP ya da susturduğu basın ή είναι μερίδα που έχει πάψει να πει την αλήθεια. Λόγω αυτό τρομοκρατία. Kürtlerin sesi de çok cılız bir şekilde duyuluyor. Και η φωνή των Κούρδων είναι πάρα πολύ αδύναμη. İşte bu basın toplantısını yapmamızın bir nedeni de sesimizi duyurabilmek. Ο λόγος που κάνουμε σήμερα αυτήν την συνέντευξη τύπου είναι ακριβώς αυτό, να ακουστεί φωνή μας και η κατάσταση. Barış çağrısı yapan hangi sivil toplum kuruluşu olursa olsun. Όποιος και κάνει κάλεσμα για ειρήνη, όποιος και να είναι. Hemen hakkında dava açılıyor. Αμέσως διώκεται ποινικά. Dün 1100 akademisyen. Χτες 1100 ακαδημαϊκοί. Devletin saldırılarını durdurması. Ζήτησαν το κράτος να σταματήσει στις επιτέσεις. Ve yeniden müzakere masasına dönülmesi için bir και να ξεκινήσουν ξανά διαπραγματεύσεις. Και προς αυτή η κατεύθυνση δημοσίευσαν μια προκήρυξη. Σήμερα όλοι θεωρείται προδότες. Μεγάλη πιθανότητα επόμενες μέρες θα διωχτούν ποινικά. Αυτή είναι η πραγματικότητα στην Τουρκία. Geleceğe yönelik ne düşünüyor? Και για το μέλλον τι θέλουν, τι σκέφτονται. Yani, yeniden müzakereler dönme olasılığı var mı? Υπάρχει περίπτωση να ξεκινήσουν ξανά για διαπραγματεύσεις. Eğer olsaydı Kürtlerin en hassas noktası Kürt Halk Önderi Öcalan'ın içinde bulunduğu durumdur. Εάν είχαν τέτοια ένα σκοπό, εγώ θα έλεγα πρώτα θα συζητούσαν για τον Abdullah Öcalan, που είναι ο πρωτόπορος του Κουρδικού Κινήματος. Kürt Özgürlük Hareketi ο Κούρδικος, το Κούρδικο Κινήματος Ελευθερίας Türk Devleti'nin önderliklerine yaklaşımını savaş ve barış gerekçesi olarak ilan etti. Ανακοίνωσαν ότι οτιδήποτε που εναντίον στον ηγέτη, το Κούρδο ηγέτη είναι λόγο πολέμου ή ειρήνη. Müzakere sürecinde στην διαρκεία της διαπραγματεύσης Kürt Halk Önderi'nin yanına gönderilen iki tutuklu δύο κρατούμενοι είχαν σταλτεί εκεί πέρα που είναι ο Öcalan, στη φυλακή που παραμένει ο Öcalan, δύο άτομα είχαν σταλτεί εκεί, δύο κρατούμενοι İmralı'dan alınarak başka cezaevlerine nakledildi. Τώρα τον πήραν από εκεί και στείλανε σε άλλες φυλακές, έμεινε ξανά μόνος του. Yani yine müzakere öncesi korkunç tecritte Türk devleti döndü. İpârhî mia fûverî apomônosî tû Öcalan. Bu savaşı çok daha derinleştirmek ve büyütmek istediği αυτό σημαίνει ότι είναι ένα στοιχείο ότι θέλουν περισσότερο πόλεμο και θα προχωρήσουν ακόμα επιβάρυνση της καταστάσης. Yani Kürtlerin taviz vermeyeceği iki nokta var ve Türk devleti bunu çok... Οι Κούρδοι δεν θα κάνουν πίσω σε δύο ζητήματα. Birincisi, το πρώτο είναι önderliklerinin durumu, ο Abdullah Öcalan, η πρωτοπόρος τους. İkincisi de demokratik özellik talepleridir. Και δεύτερο είναι δημοκρατική ομοσπονδία.
Biz geleceği sadece şöyle tarif edebiliyoruz mevcut durumda. Εμείς σε αυτή την κατάσταση μπορούμε να, να πούμε για το μέλλον. Gerçekten Türk devleti büyük katliamlara hazırlanıyor. Ότι το κράτος της Τουρκίας ετοιμάζεται για μεγάλες γενοκτονίες. Daha büyük saldırılara hazırlanıyor. Ετοιμάζεται για μεγάλες επιτέσεις. Şüphesiz Kürtler direnecek. Αναμφισβήτητα θα αντιστατούν οι Κούρδοι. Ama Suriye'dekine benzer katliamlar Türkiye'de Kürtlere karşı gelişecek, geliştirilecek. Θα κάνουν δολοφονίες όπως πραγματοποιούν στην Συρία. Bunun olmaması için şimdi για να μην γίνει κάτι τέτοιο, για να μην συμβεί κάτι τέτοιο, από τώρα πρέπει να κάνουμε μερικά πράγματα. Yunanistan'daki dostlarımızdan, στην Ελλάδα, οι φίλοι μας, hükümetinden beklentimiz, από την κυβέρνηση, bu noktada bir tutum sahibi olmaları, σε αυτήν την κατάσταση πρέπει να πάρουν θέση. Türk devletinin bu pervasız terörüne, και δεν πρέπει να κλείνουν το μάτι σε αυτές τις επιτέσεις. Karşı uluslararası platformlarda, στην διεθνή επίπεδο, özellikle Avrupa Birliği platformlarında, και στις πώς το λένε, πλατφόρμες της Ευρωπαϊκής Ένωσης, mevcut durumu ifade etmeleri, πρέπει να εξηγήσουν την παρόν κατάσταση, τη συγκυρία, ve bu katliamın karşısında durmaları, και να πάρουν θέση ενάντια σε αυτήν την γενοκτονία. Yani bir halk, δηλαδή ένας λαός, Avrupa Birliği'nin göçmen politikasına kurban edilmemeli. Δεν πρέπει να θυσιαστεί για την πολιτική της Ευρωπαϊκής Ένωσης γύρω από την μεταναστευτική. Doğru, şu anda Türkiye'de 2 milyon insan bulunuyor. Ναι, αυτή τη στιγμή στην Τουρκία υπάρχουν 2 εκατομμύρια μετανάστες. Bu insanların evlerinden ve yurtlarından olmasının birinci sorumlusu Tayyip Erdoğan'dır. Ο πρώτος που είναι, έχει ευθύνη από αυτήν την κατάσταση είναι ο Ερντογάν. Erdaişi, El Nusra'yı, Ahrar-ı Şam gibi cihadist örgütleri desteklemeselerdi. El Nusra'm και οι υπόλοιπες cihadistes οργανώσεις υποστήριχτηκαν από το τουρκικό καθεστώς. Bu düzeyde Suriye'den bir göç olması söz konusu olmazdı. Εάν δεν γινόταν όλα αυτά, δεν θα γινόταν τόσο, δεν θα είχε τόσο μεγάλο μεταναστευτικό κύμα. O insanların hem evlerinden, yurtlarından olmasına διώξαν από την πατρίδα τους, από τα σπίτια τους, έγινε, είναι αιτία που να φύγουν από τη χώρα τους και σπίτια τους. Hem de onları şu anda dünyaya kendisini büyük bir melek gibi göstermek için kullanıyor. Ταυτόχρονα χρησιμοποιεί αυτούς για διαπραγματεύσεις, αλλά δείχνει και ότι είναι αποστόλος της ειρήνης. Demokratik dünya şüphesiz bu mültecilere sahip çıkmalı. Φυσικά ο δημοκρατικός κόσμος πρέπει να αγκαλιάσει τους μεταναστές. Ama Erdoğan ve Türk devletinin onları bir silah olarak kullanmasına da izin vermiyor. Αλλά δεν πρέπει να επιτρέπουν στον Ερντογάν και στο καθεστώς της Τουρκίας να χρησιμοποιήσουν ως ένα όπλο τους μεταναστές. Sonuç olarak Kürt halkının Yunan halkından ο κουρδικός λαός dayanışma beklentisi var. Περιμένει συμπαράσταση και αλληλεγγύη από τον ελληνικό λαό. Burada önemli oranda dostlarımız olduğuna inanıyoruz. Και πιστεύουμε έχουμε φίλες εδώ πέρα. Bu dostlarımızın ellerinden gelen her şeyi και πιστεύουμε θα κάνουν ό,τι περνάει από τα χέρια τους. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Σας ευχαριστώ πολύ.